Σε ένα ήρεμο και φιλικό κλίμα, ολοκληρώθηκε πριν από λίγο η συνάντηση του Ρώσου Προέδρου Βλαντίμιρ Πούτιν με τον Σλοβάκο Πρωθυπουργό Ρόμπερτ Φίτσο, κατά τη διάρκεια της οποίας συζητήθηκαν αρκετά θέματα, με μία όμως στιγμή να φαίνεται ότι ο Ρώσος Πρόεδρος απασφάλισε λόγω των ουκρανικών επιθέσεων στον αγωγό διαμετακόμισης Ντρούσμπα, που διοχετεύει ενέργεια σε Σλοβακία και Ουγγαρία, δίνοντας μάλιστα μια συμβουλή προς τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης που θίγονται από αυτό που κάνει το Κίεβο. Πιο συγκεκριμένα λοιπόν, όπως αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, η συζήτηση ανάμεσα στους δύο ηγέτες ξεκίνησε περίεργα, μελαγχολικά όπως λένε, καθώς ο Φίτσο ρώτησε τον Πούτιν πώς είσαι και αυτός απάντησε «Αν είμαι ζωντανός, αυτό είναι ήδη καλό». Η Σλοβακία αντιδρά πολύ σκληρά στις ουκρανικές επιθέσεις στον πετρελαγωγό Ντρούσμπα, είπε ο Φίτσο, και διαβεβαίωσε ότι θα θέσει αυτό το ζήτημα στην επερχόμενη συνάντηση με τον Ζελένσκι την Παρασκευή στο Ούσγκοροντ. Από την πλευρά του, ο Βλαντίμιρ Πούτιν είπε ότι η Ρωσία παραμένει αξιόπιστος προμηθευτής ενέργειας για τη Σλοβακία και πως εκτιμά την ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική της Σλοβακίας. Εκτιμούμε ιδιαίτερα την ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική που ακολουθείτε εσείς και η ομάδα σας, η κυβέρνησή σας. Η πολιτική παράγει θετικά αποτελέσματα. Πρώτα απ' όλα φυσικά εννοώ οικονομικούς δείχτες. Και σε εκείνο το σημείο ο Φίτσο παρομοίωσε την Ευρωπαϊκή Ένωση ως βάτραχο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σαν βάτραχος που κάθεται στον πάτο ενός πηγαδιού που δεν βλέπει τι υπάρχει από πάνω. Αλλά ο κόσμος είναι εντελώς διαφορετικός. Και συνέχισε. Τονίζω το εξής. Η Ουκρανία δεν μπορεί να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά θα υποστηρίξουμε την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με τον Πούτιν να παίρνει τη σκητάλη και να λέει «Η Ρωσία δεν είχε ποτέ, δεν έχει και δεν θα έχει την επιθυμία να επιτεθεί σε κανέναν. Η ιστερία για αυτό το θέμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι προβοκατόρικη ή πλήρης ανικανότητα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες υπό τον Τραμπ άρχισαν να ακούν τη Ρωσία. Η Σύνοδος Κορυφής στην Αλάσκα το ανέδειξε αυτό». Και συνέχισε. Η Μόσχα ανέχτηκε και δεν απάντησε στις ουκρανικές επιθέσεις σε ενεργειακές υποδομές για μεγάλο χρονικό διάστημα και στη συνέχεια άρχισε να αντιδράει σοβαρά. Ενώ δεν πάλεψε να αναφερθεί σε Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ, συγκρίνοντάς τους με ερπετά. Είναι ειδικοί όχι στα παραμύθια, αλλά στις ταινίες τρόμου, τόνισε ο Ρώσος Πρόεδρος, δίνοντας αμέσως μετά και μια είδηση βόμβα. Η Ρωσία είναι έτοιμη να συνεργαστεί με τις ΗΠΑ για τον πυρηνικό σταθμό της Ζαπορίζια. Αυτά τα ζητήματα έχουν ήδη συζητηθεί έμεσα. Και πρόσθεσε. Η Ρωσία δεν έχει ποτέ αντιταχθεί στην ένταξη της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ρωσία θεωρεί απαράδεκτη την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ και ταυτόχρονα επισήμανε ότι συζήτησε με τον Τραμπ στην Αλάσκα επιλογές για τη διασφάλιση της ασφάλειας της Ουκρανίας μετά το τέλος σύγκρουσης και τόνισε ο μόνος στόχος της Ρωσίας στην Ουκρανία είναι να προστατεύσει τα δικά της συμφέροντα. Όσο για τη Ρωσία, αναγκάστηκε να υπερασπιστεί τα συμφέροντά της και τους ανθρώπους που συνδέουν τη ζωή τους, τη μοίρα τους με τη Ρωσική Ομοσπονδία, με τη Ρωσία, με την ιστορία και τις παραδόσεις μας. Αυτή είναι η ουσία της σύγκρουσης. Και αυτή δεν είναι καθόλου η επιθετική μας συμπεριφορά, αλλά η επιθετική συμπεριφορά από την άλλη πλευρά. Και δεν έχουμε άλλους στόχους από το να υπερασπιστούμε τα συμφέροντά μας. Τέλος, φτάσαμε στη στιγμή της απασφάλισης του Ρώσου Προέδρου, που συμβούλεψε τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης να διακόψουν την προμήθεια φυσικού αερίου και πετρελαίου στην Ουκρανία για να σταματήσουν οι ουκρανικές επιθέσεις στις ενεργειακές υποδομές. Με απλά λόγια τους είπε κόψτε την παροχή ενέργειας στο Κίεβο. Το αν θα το πράξουν, αν θα κλείσουν την κάνουλα, θα το δούμε τις αμέσως επόμενες ημέρες. Προφανώς μετά τη συνάντηση Φίτσο Ζελένσκι την Παρασκευή.